Yo guys, σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για την παρέλαση που κάναμε. Ναι, βασικά όχι που κάνει την παρέλαση. Σχετικά θα δούμε κάποια αστεία βίντεο πλάκα για την παρέλαση. Αλλά συγχαρητήρια. Μπράβο σε όσοι και συγχαρητήρια κάνανε παρέλαση, όσοι κάνανε. Αυτό. Όχι, εντάξει, αυτό θέλω να σας πω. Σήμερα θα φάτε μπακαλιάρο, όλοι, το ξέρω. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε κάποια αστεία βιντεάκια. Κάτι αστεία βιντεάκια. Θα δούμε αστεία βιντεάκια και θα βάλω νερό, στόνι ή χυμό. Ναι, αυτό θα πω πιο σίγουρα. Περιμένετε ένα παναφρονικό γενικά κάτι και θα μου πείτε για τι να πιω το πίνι που είναι και κορίτσι. Αφού θα φάω μπακαλιάρο, μπορώ να δούμε, αλλά δεν θα φάω τώρα. Κόψε λίγο το αυτό. Θα, εδώ, τικανώς το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ θα πιούμε, ξέρω εγώ, μέχρι που να γεμίσω όλο το στόμα. Δηλαδή, εκεί που θα είπαμε να είμαστε έτοιμοι να το φτύσουμε. Να και τρύπα. Η τρύπα. Λοιπόν, φώτισα, ξέρω. Είμαστε βιντάκια. Ξέρω να μας φωτίσει. Έχει να λίγο κολλάει το κινητό μου. Το κανάλι, παιδιά, δυνατό. Δυνατό, όπως είπα. Συγχαρητήρια στο DJ, κάπως έτσι που λέγεται, όπως πάντων, γιατί φτάνουμε για που ήδη φτάσει λίγο στο εφημερίο. Όχι, sorry για τις φίλες μου και γαμίζουν. Πάμε, να, μπήκαμε. YouTube, ένα λεπτάκι. Όχι, λοιπόν, άλλη λίστα που έχει τα βίντεο. Λοιπόν, φυσικά μου αρέσει αυτό εδώ. Αυτό εδώ δεν ξέρω. Φωνή νομίζω εκεί, θα κολλάει λίγο. Γιατί κολλάς ρε. Να πιούμε μισή λίτρα νερό. Εδώ να βλέπετε. Έτσι αρχίζει. Ναι, κολλάει πάρα πολύ, για αυτό δεν θα βάλω φωνή. Παιδιά, πάνω ξανά. Ένα άλλο τώρα. Εδώ. Δεν θα βάλω φωνή τώρα, αλλά παίζει ακόμα.
μέσα ξανά. Λοιπόν, παιδιά, τι θα κάνω αυτό το βίντεο. Λοιπόν, να κόψω λίγο την sorry. Φίλοι μου, δεν μπορώ, αλλά θα δω πιο. Παιδιά, δεν μπορώ να κάνω μετά και γίνεται να μου καθίσει εδώ πέρα. Εδώ βάλα ζελέ, ρε μαλάκα, πώς φαίνεται έτσι. Εδώ... Αχ, είχα βάλει ζελέ. Τι λέω! Είχα βάλει τέτοιο εδώ, όταν το είχα γαλκί και ήμουν εδώ το γέλιο. Και θα πνιγόμουν και γι' αυτό το λόγο το σταμάτησα. Αυτό. Άρεσε, λοιπόν, θα γράψω και στην περιγραφή για το τοπίνο. Τοπίνο, δεν το βλέπετε. Με μπγκάλ, θα τη γράψει αυτή. Αυτό. Είναι, βασικά δεν θα γράψω το πίνο σε ξέρω τέτοιο. Απλά θα γράψω πίνο με το πίνο και βλέπουμε ένα βίντεο. Θα κάνω πιο, επειδή βαριέμαι να γράφω. Σχετικά θα το συνεχίσω, όχι δεν θα συνεχίσω άλλο, δηλαδή θα βάλω πρώτο μέρος, ξέρω εγώ δεύτερο μέρος. Το vlog φαίνεται ότι δεν σας άρεσε, ένα μικρό vlog που έκανα, τέλος πάντων θα πάρω και κόπλο κάμερα. Λοιπόν, θα κάνουμε και ένα μικρό giveaway. Το δωράκι θα είναι το τοπίνο βέβαια, συσκευασία των 4, των 5, δεν ξέρω. Θα δούμε. Λοιπόν, και θα συνεννοηθούμε, ξέρω εγώ, θα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, ξέρω εγώ θα πατήσω, ξέρω εγώ, ένα τυχαίο σχόλιο. Δεν θα το κάνω φυσικά. Αυτό δεν θα κάνω κλήρωση στο, ξέρω εγώ, σε αυτό θα κάνω στο Facebook. Πες το ίδιο είναι πάλι όσοι έχουν Facebook από εκεί. Μόνο σε φίλους μου. Θα κάνω και giveaway μόνο σε φίλους μου, όσοι είναι φίλοι μου. Και έναν άλλο διαγωνισμό που θα κερδίσει μόνο ένας. Είναι μια συσκευασία με διάφορα, ξέρω εγώ, έχει κακάο μικρό, κακάο γάλα, μικρό γάλα και είναι μεγάλο τέτοιο και μικρό. Είναι μετά μεγάλο γάλα, δηλαδή από εδώ κακάο και από εδώ είναι τα γάλατα, μεγάλο γάλα, μεσαίο γάλα, δηλαδή τέτοιο και μικρό που είναι τόσο περίπου, τόσο. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, φίλοι μου, γεια σας. Λοιπόν, δυναμικά προχωράμε, δεν αφήνουμε λεπτό για λεπτό. Λοιπόν, αυτό, κάντε ένα like, ένα subscribe και ξέρω εγώ οτιδήποτε σας βολεύει. Να κλείσω και το τοπίνο. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Κλείσε! Το κάνα. Το βλέπετε ρε motherfuckers. Το βλέπετε.